κερκίδα απλά το απότομο φρενάρισμα που έπεσε ο άνθρωπος επάνω στα δέντρα. Αστυνομικοί από την πρώτη στιγμή εξετάζουν καρέ-καρέ τα βίντεο από τις κάμερες ασφαλείας που κατέγραψαν την πορεία του αυτοκινήτου, όπου επέβαινε ο Ηλίας Βρετός σε μια προσπάθεια να εντοπίσουν το λευκό όχημα που του έκλεισε το δρόμο, όπως λένε μαρτυρίες. Επικεντρώθηκαν μάλιστα σε ένα από τα βίντεο που εξασφάλισε το στάρο, που φαίνεται στις 9:53 και 47 ένα λευκό όχημα να κινείται στη λεωφόρο Ποσειδώνος στο ρεύμα όπου έγινε το ατύχημα. Ακριβώς πίσω του διακρίνεται ένα δεύτερο όχημα που σύμφωνα με τις εκτιμήσεις είναι το αυτοκίνητο που επέβαινε ο τραγουδιστής. Ενδέχεται κάποιο άγνωστο ή γνωστό όχημα ή να ήρθε σε επαφή μικρής ή μεγάλης έκτασης με το όχημα του Ηλία του Βρετού ή να μην ήρθε καθόλου σε επαφή και να έχει προβληματίσει την οδηγό του οχήματος με αποτέλεσμα να εκτρεπεί προς τα αριστερά. Όμως το ίδιο βίντεο εξετάζουν και το χρόνο 9:54 και 53 δευτερόλεπτα, όπου εμφανίζεται ένα λευκό όχημα ανάμεσα στα αυτοκίνητα που κινούνται και κοντά του ένα δεύτερο αυτοκίνητο που μοιάζει με αυτό που οδηγούσε η φίλη του τραγουδιστή. Βέβαια, φως συνθήκες του ατυχήματος θα δώσουν οι καταθέσεις του Ηλία Βρετού αλλά και της φίλης του που οδηγούσε το αυτοκίνητο. Ένα κάταγμα στην περιοχή της Κορτέλης, αρκετά σοβαρό, με μεγάλες παρεκτοπίσεις. Ο Γερανός έφερε το αυτοκίνητο του Ηλία Βρετού ακριβώς στην ίδια μάντρα όπου είχαν φέρει και το αυτοκίνητο του Παντελή Παντελίδη. Άφωνοι έμειναν όσοι είδαν σε ποια κατάσταση βρίσκεται το αυτοκίνητο που επέβαινε ο Ηλίας Βρετός μετά το τροχαίο ατύχημα. Όπως βλέπετε, τα ίχνη από τη σφοδρή σύγκρουση είναι εμφανέστατα παντού. Η πλευρά του συνοδηγού που καθόταν ο γνωστός τραγουδιστής έχει διπλώσει στα δύο από το χτύπημα στα δέντρα. Είναι το σημείο που δέχτηκε και τη μεγαλύτερη πίεση. Ο κύριος Βρετός ήταν πολύ ήρεμος, ναι. Και η κοπέλα δεν την ακούγαμε καθόλου, ήταν μάλλον σοκαρισμένη. Το κάθισμα έχει φύγει από τη θέση του. Το ταμπλό έχει διαλυθεί. Αφού ζω όλα καλά, η αγάπη σας δύναμή μου στην περιπέτειά μου που ξεκινάει. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Οι πυροσβέστες χρειάστηκαν να κόψουν τις πόρτες αλλά και τις ζώνες ασφαλείας για να απεγκλωβίσουν τους επιβάτες. Τα πρώτα του λόγια ποια ήταν που σας είπε? Ευχαριστούσε το Θεό που ήταν καλά. Από την πρώτη στιγμή στο πλευρό του Ηλία Βρετού βρίσκεται η οικογένειά του αλλά και αγαπημένοι του φίλοι. Ήταν πολύ τυχερός, να πω αυτό. Τραβάει με ένα πολύ μεγάλο γουργοθά, θα έλεγα. Αλλά επειδή είναι δυνατό παιδί, δεν μας άει ο Ηλίας. Όλα καλά θα πάνε στο τέλος. Σου απαγορεύω να ρωτάς, φίλο μας κινόταν συναντάς. Ο Ηλίας Βρετός μεταφέρθηκε αργά το απόγευμα σε νοσοκομείο στο Νέο Φάληρο που πρόκειται να εγχειριστεί.